στερεοτύπους της πόλης Πελάρας, των Αγνοίας και εμένα. Αξίζει να σημειωθεί ότι από το 1936 ο Παπαντονάτος, παραβλέποντας τις εναντίον προσπάθειες για την έξωσή του, επιχειρούσε να εκείνει τους ρυθμούς εξόριξης και να δημιουργήσει την αναγκαία εκείνη υποδομή που θα του επέτρεπε την άρση της παραγωγής και ιδιαίτερα καυστικής μαγνησίας, αφού απρόσμενα εταιρείες από το εξωτερικό και ιδιαίτερα από τη Γερμανία, σε επικοινωνία τους μαζί του, εκδήλωναν το ενδιαφέρον τους για αγορά σε σταθερή βάση μεγάλων ποσοτήτων μεταλλεύματος. Ο Παπαντονάτος αντιλαμβάνεται ότι έπρεπε να ενεργήσει γρήγορα, εάν ήθελε να υποφεληθεί από τη συγκυρία της διεθνούς ζήτησης λευκόλευκης. Οι συνεννοήσεις του με την τσεχοσλαβακική εταιρεία Βίτκοβε και Ίγνης δεν καρποφόρησαν λόγω του υπέροχου κόστους κατασκευής και τελικά ανέθεσε την κατασκευή των φούρνων στον εργολάβο Λάμπρο Μαλιαρό με τη σύγχρονη μήκος των ορίων του. Η κύρια είσοδος στον χώρο γινόταν από τα βόρεια, όπου υπήρχαν δύο διαδοχικές πύλες, με έναν φύλακα στην κάθε μία. Πύλες υπήρχαν επίσης στη δυτική πλευρά και στη νότια, αλλά όχι ανατολικά, καθώς η απότομη κλίση του εδάφους εκεί δεν διευκόλυνε την πρόσβαση στον χώρο. Έξω από την ανατολική περίφραξη και σε πολύ χαμηλότερο επίπεδο από αυτό τις κατοικίες και των υποστατικών της, εκτείνονταν τα κτήματα του Ντομπάτζη, τα οποία καλλιεργούσαν οι αγρότες κάτοικοι του χωριού. Αξίζει να σημειωθεί πως όταν χτίστηκε το συγκρότημα, ο Ντομπάτζης διέταξε να φυτευτεί μια αλέα και τα αιτώματα. Η κάτοψη του κτηρίου ακολουθεί μορφολογικά τη διάταξη π. Η είσοδο στο κτίριο πραγματοποιούνταν από την κύρια θύρα για τους επίσημους προσκεκλημένους στην ανατολική πλευρά και μία δυτική για το και μία δεύτερη για το υπηρετικό προσωπικό στη δυτική πλευρά. Το κτίριο ορίζεται σε δύο επίπεδα. Το χαμηλότερο επίπεδο καταλαμβάνει ολόκληρο το ευαδό της επιφάνειας του κτιρίου και είναι η υπόγειο. Χρησιμοποιούνταν κυρίως ως κελάρι και δευτερευόντως ως λοιπόν αποθηκευτικός χώρος. Η πρόσβαση σε αυτό το επίπεδο γινόταν είτε εξωτερικά από τη βόρεια πλευρά του κτηρίου, είτε εσωτερικά. Το δεύτερο επίπεδο του κτηρίου αποτελείται από 11 κομμάτια. Και μέλη τους Γιώργιο Γαμβέτα, Αγγελή Ξηράφη, Κωνσταντίνο Μπλέτσο, Ιωάννη Καστάνη, Αγγελή Μπελάρα, Παναγιώτη Παπαγεωργίου, Άλφα Καψαλόπουλο, Αντώνη Νικόλαο Δήμο, Ιωάννη Καλυτέρη και Νικόλαο Γκίκα. Πρωτοκολλητής ο Δημήτριος Κουτός. Η πρώτη απόφαση πάρθηκε σε συνεδρίαση στο Δημαρχείο στις 29 Μαρτίου. Σας διαβάζω απόσπασμα από το πρακτικό εκείνο. Βασίλη. Εδώ φαίνεται η κάτωψη του κτηρίου. Η πάνω εικόνα είναι από προς την πλευρά του δρόμου η πρόσωψη. Άκουσαν τον κύριο Δήμαρχο Σταμούλια Αγγελή Βαρβούζο που εξέθεσε ότι ο αρχιτέκτονας Κωνσταντίνος Κουρμούζης συνέταξε στη διάγραμμα και προϋπολογισμό για να αναγερθούν στη λίμνη Σφαγεία, Κρεοπολία και Ιχθυοπολία στην παραλία. Ότι η πλειονότητα των δημοτικών αρχών που εκλέχθηκαν και διοίκησαν τον τόπο έως και το 1900, προχώρησαν σε συγχρονιστικές επεμβάσεις που συνοψίζονται στη χάραξη και διάνοιξη οδικών ακτηριών. Εδώ σας αναφέρω για παράδειγμα την 20ετή προσπάθεια του μακροβιότερου Δημάρχου Ίρνης, του Αγγελή Βλόχνου, να επιτύχει τη διάνοιξη της παραλιακής οδού. Στην κατασκευή υποτυπώδους λιμανιού στα 1893 και στη δημιουργία δικτύων υποδομής και αστικών εξυπηρετήσεων, όπως για παράδειγμα μερική κάλυψη των εντός της λίμνης χυμάρων με σχέδια που βλέπουμε τώρα, στην κατασκευή γεφυρών στα επόμενα σχέδια εντός των χυμάρων της λίμνης, αυτά είναι σχέδια από το αρχείο, στην κατασκευή δικτύου ίδρυψης και αποχέτευσης που βλέπουμε εδώ.